νοικιάσω δηλαδή ότι συμφωνείτε με την πρόταση που κατέθεσε σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ. Να μην νοικιάσετε τίποτα. Εγώ καταρχάς δεν την έχω διαβάσει και άρα δεν μπορώ να εκφράσω γνώμη για κάτι το οποίο δεν έχω διαβάσει. Ακούσατε όμως ότι στο κάδρο βάζει εσάς. Εγώ γενικώς, επαναλαμβάνω, θα προτιμούσα να υπάρξει μία εξεταστική ή προανακριτική, η οποία να μην έχει ευθέως τα ονόματα και να διερευνήσει τα γεγονότα. Να τα διερευνήσει όμως πραγματικά. Όχι μία προανακριτική. Αμφισβητείτε ότι υπάρχουν ενδείξεις σε αυτό που λένε τα τρία κόμματα, τα κυβερνητικά. Αμφισβητώ ότι υπάρχουν ενδείξεις οι οποίες να είναι αρκετές για να είμαι εγώ ο μοναδικός, ο οποίος ήδη έχει προαποφασιστεί ότι θα πάει και θα παραπεμφθεί από την προανακριτική για το επόμενο στάδιο, όποιο και να είναι αυτό. Δεν θεωρείτε ενδείξεις αυτή την υπόθεση που συζητάμε τόση ώρα? Σας κατηγορούν σε για νόθευση εγγράφου. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό. Σε τέτοιες υποθέσεις, κυρία Στάι, παράβαση καθήκοντος, κοιτάει κανένας. Και είναι το ζήτημα αυτό πού είναι τα ονόματα και πού πήγε το CD. Ωραία. Όποτε έχουν υπάρξει ονομαστικές αναφορές σε προηγούμενες προανακριτικές, έγιναν σε πολύ πιο ισχυρά στοιχεία, καταγγελίες, επώνυμες, σε τελείως διαφορετική βάση από αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή. Αυτή τη στιγμή παίρνουμε κάποια στοιχεία τα οποία βεβαίως δείχνουν κάποιες ενδείξεις και γύρω από αυτά κατασκευάζουμε μια ήδη σίγουρη ιστορία. Και πάμε να την ψηφίσουμε στη Βουλή για να ξεπερδεύουμε. Έτσι, και να παραπεμφθεί και να πάει στα επόμενα βήματα. Εγώ θέλω να πάμε στα επόμενα βήματα. Δεν μου απαντήσατε όμως, γιατί μου είπατε ότι δεν γνωρίζετε ποια είναι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ. Σας απάντησα ότι εγώ θα προτιμούσα να υπάρχει μία πρόταση προανακριτικής, η οποία έχει να κάνει με τα γεγονότα, τη διερεύνηση των γεγονότων, όποιος και να αφορά αυτό. Και αυτά συνήθως δεν οδηγούν στο πουθενά, αυτές οι γενικεύσεις? Όχι, όταν με συγχωρείτε, η γενικεύση δεν σημαίνει ότι την κάνουμε γενικώς. Στο τέλος φτάνουμε και κοιτάμε πρόσωπα, έτσι. Αλλά ξεκινάμε από τα γεγονότα και δεν πάμε στα πρόσωπα κατευθείαν. Εγώ θέλω να τονίσω κάτι, κυρία Στάι. Εγώ θέλω να γίνει εδώ που είμαστε η προανακριτική. Και γιατί θέλω να φτάσω σε κάποιο σημείο όπου να αποδείξω ότι δεν ήμουν εγώ αυτός. Και για να γίνει αυτό δεν με ενδιαφέρει ούτε η παραγραφή ούτε οτιδήποτε άλλο. Επειδή ακούω πολλά γι' αυτά. Η προανακριτική είναι πιθανώς προθάλαμος για το ειδικό δικαστήριο. Και θέλω να αποδοθούν ευθύνες εκεί που υπάρχουν. Έτσι. Δεν θέλω απλώς εγώ να βγω αθώος. Θέλω να αποδοθούν και ευθύνες εκεί που υπάρχουν. Ναι, ξέρω ότι η προανακριτική είναι προθάλαμος για το ειδικό δικαστήριο. Είστε έτοιμος για κάτι τέτοιο? Είμαι έτοιμος να κάνω οτιδήποτε χρειάζεται για να αποδείξω τι έχω και τι δεν έχω κάνει, κύριε Στάι. Όπου χρειαστεί να το κάνω αυτό, σε ειδικό δικαστήριο είναι αυτό, σε τακτική δικαιοσύνη είναι αυτό, θα το κάνω. Αν με ρωτάτε αν είναι εύκολο, προφανώς δεν είναι εύκολο, ούτε για μένα ούτε για την οικογένειά μου. Αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημά μας αυτή τη στιγμή. Το ζήτημα είναι ότι πρέπει να υπάρξει φως σε αυτή την ιστορία. Γιατί αυτή η ιστορία έχει γίνει το σύμβολο όλων των αποτυχημένων προσπαθειών κατά της φοροδιαφυγής, όλες τις αποτυχίες ενός πολιτικού συστήματος να κάνει κάτι με τους φόρους. Έτσι. Δεν είναι. Στις οποίες αποτυχίες συμμετείχατε? Στις οποίες αποτυχίες συμμετείχαν πάρα πολλές κυβερνήσεις και εγώ είμαι περήφανος που ήμουν ο Υπουργός Οικονομικών, ο οποίος έκανε τουλάχιστον 10 πράγματα που δεν είχαν γίνει ποτέ για τη φοροδιαφυγή. Και τα έκανε με όλο τον κόσμο απέναντι.